σήμερα θα δούμε έναν browser από τους πολλούς εναλλακτικούς που υπάρχουν, ο οποίος ονομάζεται White Hat Aviator. Αυτός ο συγκεκριμένος browser ενδείκνυται για χρήστες οι οποίοι θέλουν μόνιμα να έχουν ασφαλή και ιδιωτική περιήγηση, να μην ανησυχούν δηλαδή για το οτιδήποτε αποθηκευτεί, είτε δουν βίντεο, είτε επισκεφθούν κάποια σελίδα, είτε βάλουν κωδικούς. Είναι ένας browser ο οποίος συγκεκριμένα οτιδήποτε και να κάνετε, αφού τον κλείσετε, διαγράφει τους πάντες και τα πάντα. Εδώ είμαστε στην κεντρική σελίδα που μπορείτε να το κατεβάσετε για Mac και για Windows. Νομίζω ότι έχει βγει έκδοση και για Android, δεν ξέρω τώρα, δεν το έχω λειτουργήσει για να σου πω με σιγουριά. Θα σας δείξω σίγουρα όμως για Windows. Εδώ μας αναφέρει η εταιρεία ότι έχει σταματήσει πλέον να παρέχει τεχνική υποστήριξη όσον αφορά αυτό. Αυτό δεν σας ενοχλεί ιδιαίτερα, καθώς γίνεται για συγκεκριμένο σκοπό του έλεγχου της περιήγησής σας με ασφάλεια και σιγουριά, ειδικά αν μπαίνετε από ξένους υπολογιστές. Αφού το κάνετε κατάσταση λοιπόν, βλέπετε, μοιάζει αρκετά με το Google Chrome. Οι καρτέλες που ανοίγει είναι πολύ παρόμοιες. Βλέπετε το Protected. Δεν αποθηκεύει ούτε cookies, ούτε ιστορικό, ούτε browser cache για να προστατεύσει την ιδιωτικότητά σας. Έχει απενεργοποιημένο το Google όσον αφορά την αναζήτηση στο διαδίκτυο και σας έχει ως καλύτερα ενεργοποιημένο, πρέπει να βάλετε προσωπικά το DuckDuckGo παράδειγμα. Με αυτή την αναζήτηση λοιπόν έχετε το εξής πλεονέκτημα: δεν σας συνδέει, δεν συνδέει δηλαδή τα χαρακτηριστικά τα δικά σας με αυτά που ψάχνετε με το Google για διαφημιστικούς σκοπούς. Δηλαδή, για όσους δεν γνωρίζουν, το Google αποθηκεύει τι επισκέπτεστε, τι διαβάζετε και τι βλέπετε και σας πετάει ανάλογες διαφημίσεις σύμφωνα με τα γούστα σας και τα θέλω σας. Όταν μπαίνετε λοιπόν από αυτόν το περιηγητή και από αυτή την αναζήτηση που σας έχω βάλει εδώ, δεν γίνεται τίποτα από όλα αυτά και δεν σας εμφανίζονται διαφημίσεις. Για τους χρήστες λοιπόν που θέλουν αποκλειστική περιήγηση από τέτοιο κομμάτι, ο χρήστης ο οποίος είναι απαιτητικός και δεν θέλει περαιτέρω σκοτούρες, ο συγκεκριμένος browser είναι εξαιρετικός. Βλέπετε, έχει και τις ανάλογες ρυθμίσεις. Όποιοι έχουν συνηθίσει το Google Chrome θα δουν πάρα πολλές ομοιότητες όσον αφορά τις ρυθμίσεις. Επεκτάσεις δεν έχετε ιδιαίτερες, από όσο γνωρίζω. Βλέπετε, συνδυάζεται με το Chrome Web Store, αλλά δεν νομίζω να τις τοποθετήσετε, καθώς θέλετε να διατηρήσετε την ιδιωτικότητα του περιηγητή. Αλλιώς μπαίνετε και από το Google Chrome. Ένας εξαιρετικός browser, πάρα πολύ γρήγορος, ο οποίος κάνει ακριβώς τη δουλειά αυτήν που τον επιλέξατε. Ιδιωτικότητα, πλήρη ασφάλεια σε οτιδήποτε χρησιμοποιήσετε μέσα από αυτόν τον περιηγητή. Με το που τον κλείσετε, τα πάντα έχουν διαγραφεί και δεν υπάρχει τίποτα ώστε να ανακαλύψει οποιοδήποτε από τον περιηγητή αυτό. Σας έχω το link από κάτω για να μπείτε σελίδα να το κατεβάσετε όσοι ενδιαφέρεστε. Ενώ για τους χρήστες οι οποίοι θέλουν έναν περιηγητή που να μην σπαταλάει πολύ μνήμη από το PC, για αυτούς που έχουν παλιούς υπολογιστές δηλαδή και να εκτελούν βασικές εργασίες, θα σας προτείνω έναν άλλον browser. Σας έχω στο τέλος του βίντεο, όπως βλέπετε από κάτω αριστερά. Μείνετε συντονισμένοι και για τα επόμενα βίντεο.